μπροστά σε ένα μικρόφωνο. Με λένε Γιώργο. Γιώργο, γράφουμε, είσαι έτοιμος? Πάντα. Ξεκινάμε. Άιντε. Καλώς σας βρήκα φίλοι και έχω κάποια νέα. Όπου κοιτάξεις, όπου κι αν ψάξεις, εμένα πες μου ποιος θα με καταλάβει. Καταστροφή μου, ανάσα ζωή μου, γλυκιά αμαρτία και αδυναμία. Έχω περάσει και χειρότερα, χειρότερα, χειρότερα. Μα αυτή η νύχτα δεν περνάει. Κι ανοίγω τέρμα τη φωνή που λέει τέρμα. Βαρύ τη στιγή σου το τίμημα. Θέλω να γυρίσω στα παλιά. Εδώ και τώρα 3 το πρωί, το πρόσωπο σου ραγιζεμένο στο μυαλό μου. Φταίνε οι νύχτες που μου λείπεις και πονώ. Τον εαυτό μου τέτοιες ώρες τολμήσω. Με τα ματιά να το λες μου λείπεις. Είσαι εδώ μα πάντα λείπεις. Τελειώσαμε εδώ, τελειώσαμε εδώ. Να φύγεις να πας στο καλό. Η καρδιά μου με λουκέτο θα την προκλειδώσω. Δεν θα ξανακάνω λάθος για να την πληγώσω. Αλλάξανε τα πλάνα μου, κοιμήθηκα στη μάνα μου. Μια φορά στο τόσο να περνάς από εδώ. Νέα σου να έχω να πεθαίνω να ζω. Μια φορά στο τόσο να περνάς να μου λες για τους ερωτές σου κι ό,τι άλλο εσύ θες. Βραδιές μου εδώ, θα γυρίσεις εδώ, θα σε πάντα εδώ. Δεν θα αντέχεις εσύ πουθενά ένα κενό. Μέχρι της νύχτας είμαι εγώ. Έλα να δεις, λείπει πάλι ο Θεός και έχει μην ενοχλείται. Έξω στην πόρτα του φεύγω για μένα να νιώσω καλά. Ανοίγω σε μένα και στα όνειρά μου. Είσαι το λάθος μου το τελευταίο. Όλα τελειώσανε τέρμα σου λέω. 4 φύγε μου είπαν πάλι φύγε. Πήγα από το μαγαζί που αγαπάω αναρχικά και φτάνω στο τέρμα. Είσαι το παιδί σου έχω κάνει και βάζες τα μαγαζί.